Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 18 Ιανουαρίου του 2023, ημέρα Τετάρτη. Είναι η ημέρα της συνάντησης του Υπουργού Εξωτερικών της Τουρκίας, της επίσκεψής του στην Ουάσιγκτον μετά από πρόσκληση του κύριου Μπάιντεν και της συνάντησής του με τον ομόλογο τον κύριο Μπάιντεν στις ΗΠΑ. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια το θέμα αυτό. Να ξεκινήσουμε από την Ουκρανία. Εκεί είχαμε ένα δυστύχημα, τραγικό δυστύχημα, διπλά τραγικό. Πρώτον, ένα ελικόπτερο διπλά τραγικό, γιατί στο ελικόπτερο τύπου Black Hawk που κατέπεσε σε μια συνοικία του Κιέβου στην Ουκρανία, επέβαιναν όλα τα στελέχη, τα ανώτατα στελέχη του Υπουργείου Εσωτερικών της Ουκρανίας. Υπουργός Εσωτερικών, αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών, Υφυπουργός Εσωτερικών, Γενική Γραμματής. Αυτό λοιπόν ήταν η τραγική πλευρά. Η άλλη τραγική πλευρά είναι ότι έπεσε πάνω σε νηπιαγωγείο και συνολικά είχαμε, διαβάζω σε διάφορες σελίδες, 18 νεκρούς. Είδα πριν από λίγο την επίσημη ανακοίνωση, εκτός και αν έχει αλλάξει, του Ουκρανικού Υπουργείου, είναι 16 νεκροί, από τους οποίους, αν δεν κάνω λάθος, τα 6 είναι παιδιά που ήταν πάνω στο νηπιαγωγείο και γι' αυτό ήταν στο νηπιαγωγείο, γι' αυτό λέω ότι είναι διπλά τραγικό το δυστύχημα. Πραγματικά θα πρέπει να είναι προσεκτικοί δεν λέω μόνο για τους χειριστές, τώρα δυστυχήματα γίνονται, αλλά θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, δεν πρέπει να πηγαίνουν πολλοί αξιωματούχοι στο ίδιο όχημα, είτε είναι υπτάμενο είτε όχι, γιατί μπορεί να συμβεί κάτι και να απορφανιστεί ένα ολόκληρο Υπουργείο. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, να δούμε λίγο τι έγιναν και στα μέτωπα, πάντα με βάση τις ανακοινώσεις του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας, γιατί επειδή κάποιοι λένε ότι μόνο λες από τη μια πλευρά, μόνο λες τα δυτικά, κάποιοι άλλοι λένε ότι είσαι με τη Ρωσία, τώρα αυτά να σταματήσουν. Δεν εξωστρακίζεται ό,τι λέγεται, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα εδώ, δεν υπάρχει, με το ζόρι δεν θα γίνει κάτι επειδή το λέει κάποιος, απλά υπάρχει περισσότερη πληροφόρηση από τη Δύση, αυτήν αναφέρομαι και την πηγή, και ο καθένας έχει τα φίλτρα του και λέει, αφού το λένε οι δυτικοί, βάζω αυτό το φίλτρο και προσπαθώ να βγάλω την πραγματικότητα. Κάναμε και εμείς κάποιο σχολιασμό εδώ όσο μπορούμε, ελάχιστα είναι από τη ρωσική πλευρά και όσα μπορούμε τα μεταδίδουμε για να βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του. Να πούμε λοιπόν ότι συνεχίστηκαν, κυρίως υπάρχουν σχεδόν σε όλα τα μέτωπα, είχαμε βομβαρδισμούς πυρών πυροβολικού, δεν είχε πυραυλικές επιθέσεις τις προηγούμενες ώρες. Πυρά πυροβολικού είχαμε λίγα στην περιοχή της Χερσόνας, βασικά έχουμε 3 μέτωπα, ένα της Χερσόνας, ένα της Ζαπορίζια και ένα είναι το μέτωπο του Ντομπάς, που χωρίζεται σε 2, στο Λουγκάνσκ και στο Ντονέτσκ. Είχαμε όμως αρκετά πυρά στο μέτωπο της Ζαπορίζια και πολλά πυρά στο μέτωπο και στο Ντονέτσκ και στο Λουγκάνσκ, στο Ντομπάς. Δηλαδή βλέπουμε ότι εκεί δίνουν ένταση, κυρίως Ντομπάς, Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ, κυρίως στο Ντονέτσκ δίνουν μεγάλη ένταση οι Ρώσοι και φαίνεται ότι έχουν και κάποια εδαφικά κέρδη και στο Σολεντάρ και στο Κράσνα-Χώρα. Είναι 3 πόλεις, Σολεντάρ, Κράσνα-Χώρα και Μπαχμούτ. Το Σολεντάρ νομίζω ότι έχουν ελέγξει πλέον και τον σιδηροδρομική γραμμή, άρα αποκόπηκε τον Μπαχμούτ σιδηροδρομικά και έχουν περικυκλώσει και την Κράσνα-Χώρα και ολοκληρώνουν την περικύκλωση και του Μπαχμούτ από 3 πλευρές, όχι από την νοτιοδυτική. Από όλες τις άλλες πλευρές φαίνεται ότι τείνουν να ολοκληρώσουν την περικύκλωση. Φαίνεται ότι εκεί υπάρχει μία στάση αναμονής, στατικότητα και στάση αναμονής από την ουκρανική πλευρά. Έχει να κάνει με πιθανά προβλήματα εξοπλισμού, δηλαδή περιμένουν δυτικά οπλικά συστήματα, θα είναι το επόμενο θέμα μας. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται λοιπόν ότι η Ρωσία δείχνει αποφασισμένη να συνεχίζει τις επιθέσεις για ολοκλήρωση. Θα δείτε μετά τι είπε και ο Πούτιν μιλώντας στη γενέτειρά του στην Πετρούπολη. Φαίνεται ότι έχουν κατά νου να ολοκληρώσουν την κατάληψη των εδαφών
στο Ντονμπάς, Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, και στη συνέχεια να εξαντλήσουν όλες τις δυνατότητες που έχουν για να υπάρχει μια βάση για να συζητήσουν για την κατάπαυση του πυρός και μια ειρηνευτική διαδικασία. Άλλωστε δηλώθηκε από ρωσικής πλευράς ότι βλέπουν θετικά τη συνάντηση κορυφής των αρχηγών των μυστικών υπηρεσιών των δύο χωρών, δηλαδή της CIA και της Υπηρεσίας Πληροφοριών Εξωτερικού της Ρωσίας, της ASVR. Τώρα, αυτά έχουμε όσον αφορά τα μέτωπα της Ουκρανίας, για να πάμε στην μια πολύ σημαντική εξέλιξη που θα έχουμε σε 2 ημέρες. Να πάμε στο Ραμστάιν της Γερμανίας. Θα συναντηθούν Υπουργοί Άμυνας ή στελέχη Υπουργείων Άμυνας 50 χωρών. Μιλάμε τώρα ότι είναι περίπου ο μισός κόσμος, αν ληφθεί υπόψη και το μέγεθος και η στρατιωτική ισχύ αυτών των χωρών. Είναι η ομάδα επαφής της Ουκρανίας, δηλαδή χώρες μέλη του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλες χώρες, συγκεντρώνονται στο Ραμστάιν, όπου εκεί φαίνεται ότι έχει γίνει ήδη μια προεργασία, δηλαδή έχουν προηγηθεί επαφές του ποιες είναι οι ανάγκες του Ουκρανικού στρατού, όπως τις ορίζει και το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας, αλλά και οι δυνάμεις, οι μεγάλες χώρες που επιτηρούν τα μέτωπα εκεί. Έχει γίνει προεργασία. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε δήλωση από τον Καναδά, ενώ αυτά θα προκύψουν στις 20 του μηνός που θα γίνει η σύνοδος της ομάδας επαφής για την Ουκρανία. Ο Καναδάς δήλωσε ότι θα δώσει 200 τόμα. Με βάση αυτά που γνωρίζω, είναι ο μεγαλύτερος αριθμός τεθωρακισμένων οχημάτων που δίνει μια χώρα, με βάση αυτά που γνωρίζω, επαναλαμβάνω, ετοιμία. Δηλαδή θα δώσει 200 τόμα τεθωρακισμένα, τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, που είναι ζητούμενο, και θα δείτε παρακάτω γιατί το λένε. Οι Ουκρανοί λένε ότι θέλουμε ταχυκίνητες μονάδες, τεθωρακισμένες και μηχανοκίνητες, οι οποίες να προστατεύεται το προσωπικό και να μπορούν να εξουδετερώνουν τα άρματα μάχης και το πυροβολικό της ρωσικής πλευράς, και αυτά για τις αντεπιθέσεις που προγραμματίζουν να κάνουν οι Ουκρανοί σε 2 κατευθύνσεις. Στη Χερσόνα φαίνεται ότι επειδή πρέπει να γίνει διάβαση του ποταμού, είναι μια εξαιρετικά δύσκολη επιχείρηση. Μάλλον θα προετοιμαστούν να κάνουν αντεπιθέσεις σε 2 κατευθύνσεις. Η μία είναι στη Ζαπορίζια και η άλλη είναι στο Ντονμπάς, με 2 υποκατευθύνσεις, Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ. Άρα λοιπόν έχουμε 50 χώρες την Παρασκευή, θα είναι και ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας, πιστεύω. Ήδη όμως 3 χώρες, Λιθουανία, Πολωνία και Φινλανδία, δήλωσαν ότι θα δώσουν Leopard, περιμένοντας την άδεια της Γερμανίας. Να πούμε ότι η Γερμανία ήδη έχει αλλάξει τον Υπουργό Άμυνας και έχει αναλάβει ο Πιστόριους, ένας έμπειρος πολιτικός, με τεράστιο βάρος στην πλάτη, να διαχειριστεί όλη αυτή την ιστορία. Η Ολλανδία επίσης δήλωσε ότι στέλνει μια στοιχεία Patriot, ενώ έχουν δηλώσει ήδη ότι θα στείλουν από μια στοιχεία Patriot οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Γερμανία. Άρα θα αποκτήσει 3 συστήματα. Έχουμε ήδη στρατιωτικό προσωπικό από την Ουκρανία, εκπαιδεύεται στη βάση της Οκλαχώμα. Στη συνέχεια θα δούμε και μια επιχείρηση εκπαίδευσης που γίνεται και στο έδαφος της Γερμανίας από πλευράς των Αμερικανών. Αυτά λοιπόν και για την, είπαμε, Λιθουανία, Πολωνία, Φινλανδία. Να δούμε λοιπόν, έχουμε μια δήλωση από πλευράς των Ρώσων για το θέμα των πύραυλων στο Δνίπρο. Ο μόνιμος εκπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, ο Βασίλη Νεμπένζνια, δήλωσε ότι ο πύραυλος που έπεσε στην πολυκατοικία στο Δνίπρο ήταν ουκρανικός, και είπε ακριβώς τα εξής. Ένας ρωσικός πύραυλος που στόχευε μια εγκατάσταση ενεργειακής υποδομής καταρρίφθηκε από την Ουκρανική αεράμινα. Δεδομένου ότι εκτοξευτής αεράμινας ήταν τοποθετημένο σε μια κατοικημένη συνοικία, αντίθετα με τους κανόνες του Διεθνούς Ανθρωπιστικού Δικαίου που σας ενδιαφέρουν τόσο πολύ,
ο πύραυλος που αναχέτησε τον ρωσικό έπεσε πάνω σε ένα κτίριο κατοικιών. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε, είπε ο Ρώσος διπλωμάτης. Εάν οι Ουκρανικές αρχές είχαν προσέξει το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο, αυτή η τραγωδία δεν θα είχε συμβεί ποτέ, είπε ο Ρώσος διπλωμάτης, ο οποίος εξαπέλυσε τα περάτωκα των Δυτικών και για τη σιωπή τους για τις επιδρομές των Ουκρανών στο Ντονέτσκ. Λυπούμαστε που ούτε ένας από εσάς δεν είπε ούτε μια λέξη καταδίκης των σχεδόν αδιάκοπων αεροπορικών επιδρομών και ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και επιδρομών των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων εναντίον του Ντονέτσκ που σκοτώνουν επίσης ανθρώπους. Σε αυτή την περίπτωση, ωστόσο, το καθεστώς του Κιέβου στοχεύει εσκεμμένα κατοικημένες περιοχές όπου δεν υπάρχουν στρατιωτικές εγκαταστάσεις, υποστήριξε ο Βασίλη Νεμπέντζια. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει τώρα. Είπαμε ότι η ουκρανική πλευρά περιμένει την στρατιωτική βοήθεια. Η στρατιωτική βοήθεια, από ό,τι διαβάζω, είναι θέλουν 300 άρματα μάχης τύπου Leopard, και αυτό γιατί δεν θέλουν πολυτυπία, δεν θέλουν διαφορετικούς τύπους αρμάτων, δηλαδή Leclerc γαλλικά, Challenger αγγλικά, Abrams αμερικανικά. Μάλιστα διαβάζω ότι τα Abrams δεν τα θέλουν γιατί έχουν τεράστια κατανάλωση καυσίμων και έχουν έλλειψη, έχουν πρόβλημα γι' αυτό. Θέλουν λοιπόν μόνο Leopard άρματα μάχης, ενώ τα τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού ή τα τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, εκεί δεν τους ενδιαφέρει αν έχει πολυτυπία, τους ενδιαφέρει να μην υπάρχει πολυτυπία στα άρματα μάχης. Είπαμε ότι θέλουν να δημιουργήσουν έναν στρατό 5 με 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, περίπου 35.000 άτομα, με σύγχρονο δυτικό οπλισμό, τον οποίο θα το χρησιμοποιήσουν σε 2 κατευθύνσεις επιθέσεως, η μία στο μέτωπο της Ζαπορίζια και η μία στο μέτωπο του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Αυτά λοιπόν έχουμε για την διάσκεψη. Όλα θα κρυθούν, είπαμε, στη διάσκεψη στις 20, την Παρασκευή στις 20 Ιανουαρίου. Να πούμε ότι ο Σεργέη Σοϊγκού έχει ήδη δηλώσει ότι θα αυξηθεί ο ετοιμοπόλεμος στρατός της Ρωσίας από 1,15 εκατομμύρια που είναι σήμερα σε 1,5 εκατομμύρια μέχρι το 2026. Υπάρχει και μια άλλη εξέλιξη. Ο Αντρέι Μεντβέντεφ, ένας ας πούμε βετεράνος, πρώην διοικητής ομάδας μισθοφόρων της εταιρείας Wagner, που πολέμησε στον Ντομπάς της Ανατολικής Ουκρανίας, δραπέτευσε, πέρασε από τον αρκτικό κύκλο στην Νορβηγία και τώρα θέλει να καταθέσει για εκτελέσεις λιποτακτών από τους Ρώσους και για διάφορες άλλες παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που γίνονται από πλευράς της Ρωσίας. Τώρα λέει ο διπλωμάτης, που μίλησε στο Πολίτικο, λέει: η ευκιλησία όσον αφορά την παραχώρηση αρμάτων μάχης και τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης και μεταφοράς προσωπικού. Η ευκιλησία είναι απαραίτητο συστατικό του σύγχρονου πολέμου, λέει διπλωμάτης ευρωπαϊκής χώρας. Αν η Ουκρανία αντεπιτεθεί, θα χρειαστεί ευκίνητα βαριά πυροβόλα. Δεν αρκούν τα ελαφρά οχήματα. Πρέπει να έχουν όπλα ικανά να καταστρέφουν ρωσικά άρματα μάχης από μεγάλη απόσταση, όπως είπε, όπως είναι τα αμερικανικά αντιαρματικά ρουκετοβόλα HIMARS, τόνισε ο διπλωμάτης. Είπαμε ότι η Γαλλία θα δώσει ελαφρά άρματα μάχης άμυχη 10, τα οποία είναι καταστροφής αρμάτων, η Βρετανία θα δώσει τα Challenger 2, όμως το παιχνίδι θα παιχτεί εάν η Γερμανία τελικώς αποφασίσει να δοθούν τα 300 άρματα μάχης, είτε δικά της είτε χωρών του ΝΑΤΟ που διαθέτουν τέτοια άρματα, να δοθούν στον Ουκρανικό στρατό. Είναι από τα καλύτερα άρματα μάχης τα Leopard 2 που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κόσμο και πιθανόν, αν δοθούν αυτά, φυσικά υπάρχει το ζήτημα της εκπαίδευσης του προσωπικού της Ουκρανίας. Ναι, είναι σε θέση αυτά τα οπλικά συστήματα να αλλάξουν το ρούτον την πορεία του πολέμου. Όσον αφορά τη δήλωση της κυρίας Φόρντερ Λάιεν ότι θα δώσουμε τα πάντα στη Ρωσία, η εκπρόσωπος του ρωσικού υπέξη Μαρία Ζαχάροβα
αναρωτήθηκε αν η Δύση είναι έτοιμη να δώσει ακόμα και πυρηνικά στην Ουκρανία, σχολιάζοντας τη δήλωση. Θα δώσει άραγε και πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία, διαρωτάται η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, σχολιάζοντας τη δήλωση της επικεφαλής της Κομισιόν Ursula von der Leyen ότι πρέπει να δοθεί οποιοδήποτε όπλο μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι Ουκρανοί, τη στιγμή που η Δύση καλείται να αποφασίσει αν θα προμηθευτεί το Κίεβο με τα γερμανικά άρματα μάχης Leopard και άλλα σύγχρονα τεθωρακισμένα, όπως και περισσότερα αντιπυραυλικά συστήματα Patriot. Εδώ λοιπόν έχει ένα ξεκάθαρο μήνυμα του Υπουργού Εξωτερικών της Αγγλίας, πρέπει να το διαβάσουμε. Το κλίμα που επικρατεί στη Δύση περιέγραψε ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας James Cleverly, ο οποίος κατά την επίσκεψή του στην Ουάσιγκτον είπε πως οι σύμμαχοι πρέπει να εντείνουν τη στρατιωτική τους υποστήριξη στην Ουκρανία. Μάλιστα δικαιολόγησε την αποστολή αρμάτων μάχης στην Ουκρανία με στόχο, όπως είπε, να βοηθηθεί η χώρα να αποθήσει τη Ρωσία από τα εδάφη της. Το μήνυμα που στέλνουμε στον πρόεδρο Πούτιν είναι ότι είμαστε δεσμευμένοι στην υπεράσπιση των Ουκρανών μέχρι την νίκη τους, είπε ο Βρετανός υπέξ, ο οποίος έκανε λόγο για ηθική υποχρέωση της Μεγάλης Βρετανίας. Αυτό που πρέπει να κατανοήσει ο Πούτιν είναι ότι θα έχουμε τη στρατηγική ανθεκτικότητα να μείνουμε στο πλευρό των Ουκρανών μέχρι να εκπληρωθεί ο στόχος και το καλύτερο που μπορεί να κάνει για να σώσει τη ζωή των στρατιωτών του είναι να το αναγνωρίσει. Θα κοστίσει πολύ περισσότερο σε ανθρώπινες ζωές και χρήματα αν αφήσουμε αυτόν τον πόλεμο να διαρκέσει πολύ, είπε ο Κλέβερλι, μιλώντας στο Center for Strategic and International Studies, τονίζοντας ότι αν ο Πούτιν πίστευε για μία στιγμή ότι ο κόσμος θα εγκατέλειπε την Ουκρανία, τότε έκανε για μία ακόμα φορά ένα κολοσιαίο λάθος κρίσης. Είπαμε λοιπόν ότι θα στείλουν όλοι όπλα, η μόνη χώρα της Ευρώπης που και του ΝΑΤΟ που αρνείται να στείλει όπλα μέχρι στιγμής είναι η Ουκρανία. Όλες οι χώρες λίγο πολύ κάτι έχουν στείλει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα μας είναι, υπάρχουν δημοσιεύματα για ένα μυστικό πρόγραμμα του ΝΑΤΟ στην εκπαίδευση, δηλαδή στη Γερμανία. Αποκαλύφθηκε το μυστικό πρόγραμμα της CIA για την Ουκρανία. Γιατί μετέβη εκτάκτως στη Γερμανία ο αρχιστράτηγος των ΗΠΑ. Αποκαλύφθηκε λοιπόν ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ, στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, επισκέφθηκε μια στρατιωτική βάση στη Γερμανία όπου πραγματοποιείται εντατική εκπαίδευση Ουκρανών στρατιωτικών από Αμερικανούς. Μία ακόμα απόδειξη της αμερικανικής εμπλοκής στον πόλεμο της Ουκρανίας καταγράφηκε στη Γερμανία τη Δευτέρα, 16 Ιανουαρίου του 2023, ενώ αποκαλύπτεται μακροχρόνιο πρόγραμμα εκπαίδευσης του Ουκρανικού στρατού από τη CIA. Ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ, στρατηγός Μαρκ Μίλεϊ, επισκέφθηκε μια στρατιωτική βάση στη Γερμανία όπου πραγματοποιείται εντατική εκπαίδευση Ουκρανών στρατιωτικών από Αμερικανούς. Η επίσκεψη Μίλεϊ κατά τη δεύτερη μέρα της εκπαίδευσης έγινε χωρίς αμφιβολία για να σταλεί ένα ισχυρό μήνυμα στη Μόσχα σχετικά με την αποφασιστικότητα του Πενταγώνου. Περίπου 600 Ουκρανοί στρατιωτικοί εκπαιδεύονται από Αμερικανούς συμβούλους σε διάφορα όπλα, τεθωρακισμένα οχήματα, άρματα και τεχνικές μάχες σε μια άσκηση 5 εβδομάδων στη μεγάλη βάση Grafenhauer. Σύμφωνα με το Associated Press, τέθηκαν αυστηροί περιορισμοί στην αναφορά που αποσκοπούσαν στη διασφάλιση της ταυτότητας του παριστάμενου προσωπικού. Λέει δηλαδή το Associated Press ότι οι δημοσιογράφοι δεν επιτράπηκε να μάθουν οτιδήποτε για την ταυτότητα των Ουκρανών, ούτε και των εκπαιδευτών, οι δημοσιογράφοι που ακολουθούσαν τον αρχηγό γεϊθά των Αμερικανών. Λέει λοιπόν ότι το μυστικό πρόγραμμα της CIA ξεκίνησε ακόμα και πριν από την εισβολή της Ρωσίας στις 24 Φεβρουαρίου στην Ουκρανία. Περιορισμένος αριθμός Ουκρανικών στρατευμάτων είχε λάβει στρατιωτικές οδηγίες από εκπαιδευτές των ΗΠΑ και το συμμάχο του στη βάση Grafenhauer. Υπάρχουν επίσης αναφορές για ένα μακροχρόνιο μυστικό πρόγραμμα της CIA που χρονολογείται χρόνια πριν από την παρούσα σύγκρουση. Αυτό νομίζω ότι έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το πρόγραμμα επιβλέπεται από την 7η Διοίκηση Εκπαίδευσης Στρατού, για την οποία το Associated Press αναφέρει τα εξής. Περιλαμβάνει ασκήσεις και τεχνικές πολέμου που θα αρχίσουν από μικρότερες μονάδες και σταδιακά θα επεκταθεί το πρόγραμμα σε μεγαλύτερες όπως τάγμα ή ακόμα και σύνταγμα. Η Μόσχα έχει καταγράψει δραστηριότητες όπως η εκπαίδευση Ουκρανικών στρατευμάτων ως απόδειξη ότι η εμπλοκή των ΗΠΑ γίνεται πιο άμεση
και υπερβαίνει ακόμη τον λεγόμενο proxy war, δηλαδή πόλεμο δια αντιπροσώπων. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ δήλωσε ότι το ΝΑΤΟ είναι πλέον άμεσο συμμετέχον στον πόλεμο. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι η ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ δεν συμμετέχουν σε αυτόν τον πόλεμο. Συμμετέχουν άμεσα σε αυτόν, είπε ο Λαυρόφ σε συνέντευξη τύπου. Και όχι μόνο με παροχή όπλων, αλλά και με την εκπαίδευση του προσωπικού. Εκπαιδεύετε το στρατό τους στο έδαφος σας, στα εδάφη Βρετανίας, Γερμανίας, Ιταλίας και άλλων χωρών, επεσήμανε. Αυτά λοιπόν για το μυστικό πρόγραμμα του ΝΑΤΟ. Επίσης έχει τη CIA, ο βοηθός γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ, Μιρτσέα Τζεοάννα, είπε ότι δεν θα πρέπει να υποτιμάται η Ρωσία, ότι ο πόλεμος φαίνεται ότι θα διαρκέσει και ότι το 2023 θα είναι δύσκολο. Είπε, είναι επικίνδυνο να υποτιμάς τη Ρωσία. Κατά την πρώτη συνεδρίαση της Στρατιωτικής Επιτροπής του ΝΑΤΟ για το νέο έτος, αναφέροντας ότι η συμμαχία είναι απαραίτητο να προετοιμαστεί για μια μακρά σύγκρουση στην Ουκρανία, αλλά και για το γεγονός ότι το 2023 θα είναι δύσκολο. Ο πρόεδρος Πούτιν ετοιμάζεται για ένα μεγάλο πόλεμο, μακρύ πόλεμο, έχει κινητοποιήσει πάνω από 200.000 στρατιώτες που τώρα εκπαιδεύονται, επεκτείνεται ρωσική στρατιωτική παραγωγή και λαμβάνει νέα όπλα από άλλα αυταρχικά καθεστώτα συμπεριλαμβανομένου το Ιράν. Αυτή η χρονιά θα είναι δύσκολη και πρέπει να στηρίξουμε την Ουκρανία για όσο χρόνο χρειαστεί, τόνισε ο αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ. Ο στόχος αυτός θα επιτευχθεί το συντομότερο δυνατό. Λοιπόν, αυτά, και να πούμε επίσης, πάλι σε σχέση με το τρίτο θέμα, δηλαδή με το ΝΑΤΟ, τις ΗΠΑ και τη CIA, ότι ο Κίσιγκερ, ο οποίος ήταν αντίθετος μέχρι τώρα στην είσοδο της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, μιλώντας μέσω βιντεοδιάσκεψης στο φόρουμ του Νταβός, ακούστε τι είπε. Έκκληση στην διεθνή κοινότητα απίθυνε ο πρώην υπέξ των ΗΠΑ Χένρι Κίσιγκερ προκειμένου να υποστηρίξει την Ουκρανία μέχρι το τέλος του πολέμου. Παράλληλα, τάχτηκε υπέρ της εισόδου της χώρας στο ΝΑΤΟ. Είπε, πριν από αυτόν τον πόλεμο ήμουν αντίθετος στην προοπτική προσχώρηση της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ, επειδή φοβόμουν ότι η προσχώρηση θα προκαλούσε ακριβώς όσα βλέπουμε να εκτελήσονται τώρα. Με τα σημερινά δεδομένα όμως, τόνιζε ότι δεν έχει νόημα η ουδετερότητα της Ουκρανίας και συμπλήρωσε ότι η προσχώρηση της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ θα ήταν ενδεδειγμένη μόλις επιληθεί η σύγκρουση. Ο 99χρονος Κίσιγκερ υπογράμμισε επίσης ότι πρέπει να γίνει ό,τι είναι δυνατόν για να αποτραπεί μια μετοπική στρατιωτική σύγκρουση της Δύσης με τη Ρωσία και να διατηρηθούν οι διάβλοι επικοινωνίας με τη Μόσχα προκειμένου να της δοθεί η ευκαιρία να ενταχθεί στο διεθνές σύστημα μόλις επιτευχθεί ειρηνική συμφωνία. Επιλέξει είπε. Οι ΗΠΑ υποστήριξαν την Ουκρανική αντίσταση, θα πρέπει να εξακολουθήσουν να την υποστηρίζουν και εφόσον χρειαστεί να ενισχύσουν τη στρατιωτική βοήθεια έως ότου επιτευχθεί εκεχηρία ή συμφωνηθεί εκεχηρία για τη διεξαγωγή ειρηνευτικών συνομιλιών. Λοιπόν, να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση στο τρίτο θέμα, πριν πάμε στο τέταρτο. Από αυτά που διαβάζω, βλέπω και εισπράττω, φαίνεται ότι και οι δύο πλευρές, και η ρωσική πλευρά και η Δύση, η άλλη πλευρά, είναι αποφασισμένοι να συνεχίσουν αυτόν τον πόλεμο. Θεωρώ δεδομένο ότι την Παρασκευή στην Σύνοδο Κορυφής των 50 χωρών θα αποφασιστεί να παραχωρηθούν όπλα στην Ουκρανία. Αυτό λοιπόν θα γίνει γνωστό, δεν μπορεί να κρατηθεί μυστικό τώρα, όταν εμπλέκονται 50 χώρες, θα γίνει γνωστό, κάποια στοιχεία του τέλος πάντων. Με βάση αυτό φαίνεται ότι θα δούμε και παρακάτω, ότι θα πάρει μέτρα αντίστοιχα και η Ρωσία, για να μην υποστεί ήττα στα μέτωπα όταν η Ουκρανία είναι έτοιμη για αντεπιθέσεις, που αυτό θα γίνει πιθανόν μέσα στο έτος, γιατί να δοθούν τα άρματα, να ενταχθούν, να εκπαιδευτούν, να συγκροτηθούν οι ταξιαρχίες, θέλει χρόνο, αλλά μέχρι το καλοκαίρι αυτό θα γίνει. Άρα θα ακολουθήσουν και από την άλλη πλευρά αντίστοιχες προετοιμασίες. Να είμαστε έτοιμοι λοιπόν για συνέχιση του πολέμου, πιθανότητα και για αύξηση της έντασης του πολέμου. Αυτό συνάγεται από όλα όσα διαβάσαμε από τη μια και θα δούμε και από την άλλη πλευρά. Να πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Τι είπε ο Πούτιν σε διάγγελμα που έβγαλε, με βάση όλα αυτά έκανε και ένα διάγγελμα που
τώρα αφού είπαμε όλα αυτά αντιλαμβανόμαστε γιατί είπε αυτά στο διάγγελμα. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν είπε ότι δεν έχει καμία αμφιβολία ότι η νίκη της Ρωσίας στην Ουκρανία είναι αναπόφευκτη, απευθυνόμενος στους εργαζομένους σε εργοστάσιο όπλων που επισκέφθηκε στην Αγία Πετρούπολη σήμερα. Ο Ρώσος ηγέτης ισχυρίστηκε επίσης ότι οι ενέργειες της Μόσχας στην Ουκρανία έχουν σκοπό να σταματήσουν έναν πόλεμο που μένεται στην Ανατολική Ουκρανία εδώ και πολλά χρόνια. Θα δείτε που τοποθετεί πλέον, ξεκαθαρίζουν οι θέσεις της Ρωσίας. Κατά τη διάρκεια συνάντησής του με βετεράνους στη γενέτενά του, είπε ότι η Ρωσία επιδιώκει εδώ και καιρό να διαπραγματευτεί μια διευθέτηση της σύγκρουσης στον Ντομπάς της Ουκρανίας. Είδατε, περιορίζεται στον Ντομπάς, δηλαδή εάν ολοκληρώσει την κατάληψη του Ντομπάς θα πει εδώ ελάτε να τα βρούμε. Όπου αυτονομιστές που υποστηρίζονται από τη Μόσχα μάχονται με τις ουκρανικές δυνάμεις από το 2014. Μεγάλης κλίμακας επιχειρήσεις που περιλαμβάνουν βαρέα όπλα, πυροβολικό, τάγκς και αεροσκάφη δεν έχουν σταματήσει στον Ντομπάς από το 2014. Το μόνο που κάναμε σήμερα ως μέρος της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης είναι μια προσπάθεια να σταματήσουμε αυτόν τον πόλεμο που ξεκίνησε το 2014. Αυτό είναι το νόημα της λειτουργίας μας, η προστασία των ανθρώπων που ζουν σε αυτές τις περιοχές, είπε ο Πούτιν. Δηλαδή τι λέει, ότι εγώ έκανα αυτόν τον πόλεμο αυτή την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, επειδή ο πόλεμος είχε αρχίσει από πλευράς της Ουκρανίας από το 2014 εναντίον του Ντομπάς με βαριά όπλα, πυροβολικό, άρματα και αεροσκάφη. Παρακάτω, περιγράφοντας τα ανατολικά της Ουκρανίας ως ιστορικά εδάφη της Ρωσίας, είπε ότι η αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία της 24 Φεβρουαρίου του 2022 ήταν απαραίτητη για την προστασία των ρωσόφωνων και τη διεξαγωγή αποστρατιωτικοποίησης και αποναζιστικοποίησης της Ουκρανίας για να αποτραπεί η απειλή για τη Ρωσία. Εδώ βάζει τώρα το γενικό πλαίσιο. Παράλληλα είπε ότι οι εργαζόμενοι στη στρατιωτική βιομηχανία ενδέχεται να εξαιρεθούν από την επερχόμενη στρατολόγηση την Άνοιξη. Επιλέξει, είπε, όσο για τους στρατεύσιμους που καλούνται για στρατιωτική θητεία, λαμβάνοντας υπόψη ότι η αμυντική βιομηχανία είναι επί του παρόντος καταπονημένη και λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι εργάζεται σε 3 βάρδιες και τα προϊόντα των επιχειρήσεων της αμυντικής βιομηχανίας έχουν μεγάλη ζήτηση, τώρα αναζητούμε το ενδεχόμενο να δοθεί αναβολή σε όσους πρέπει να κληθούν για στρατιωτική θητεία εργαζόμενους στις πολεμικές βιομηχανίες. Πιστεύω ότι αυτό το ζήτημα θα επιληθεί σύντομα, είπε. Τώρα, στο μεταξύ ο Πούτιν δέχεται να ανακοινώσει σήμερα ακόμα ένα γύρο επιστράτευσης, καθώς η Ρωσία προσπαθεί να ενισχύσει τις ένοπλες δυνάμεις της στην Ουκρανία, πιστεύουν αναλυτές του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου, που έχει έδρα τη ΣΥΠΑ. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το συμπέρασμα καταλήγουν για τα προηγούμενα που διαβάσαμε. Η κινητικότητα στη Δύση προκαλεί την αντίστοιχη κινητικότητα από την άλλη πλευρά. Ο εκπρόσωπος τύπου του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ ανακοίνωσε την Τρίτη ότι ο Πούτιν θα εκφωνήσει ομιλία στην πατρίδα του την Αγία Παρασκευή την Τετάρτη για να τιμήσει την 80η επέτειο από τότε που οι σοβιετικές δυνάμεις έσπασαν την ναζιστική πολιορκία του Λένινγκραντ. Αυτή θα μπορούσε να είναι μια κατάλληλη ημερομηνία για να ανακοινωθεί μια τέτοια κινητοποίηση, σημείωσαν αναλυτές. Ο Πούτιν λατρεύει να χρησιμοποιεί συμβολικές ημερομηνίες για να απευθυνθεί στο ρωσικό λαό και ορισμένοι Ρώσοι φιλοπολεμικοί σημείωσαν ότι θα εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία είτε να κηρύξει επιστράτευση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και το τέταρτο θέμα μας. Να πούμε επίσης ότι υπάρχουν δημοσιεύματα που ότι τμήματα του ιδιωτικού στρατού της Wagner, παρεμπιπτόντως το χθες είπα Black Rock, όχι, η αντίστοιχη Wagner τον είπα είναι η Blackwater. Με διόρθωσε κάποιος σχολιαστής και το αναφέρω ότι από τη Wagner λοιπόν αυτόν τον ιδιωτικό στρατό θα μεταφέρονται μέσω της αεροπορικής βάσης Χμεϊμίν στη Λατάκια, μεταφέρονται πίσω στη Ρωσία και από τη Ρωσία στην Ουκρανία, που σημαίνει ότι ενισχύονται οι δυνάμεις της Wagner που είχαν μια επιτυχία στο Σολεντάρ, κατέλαβαν την πόλη. Αυτά λοιπόν και για τον Πούτιν και τη Wagner. Να πάμε τώρα στα άλλα τα ζητήματα που έχουν για μας πιο κοντινό ενδιαφέρον, είναι στην περιοχή μας δηλαδή. Είναι γνωστό ότι σήμερα σε λίγο ξεκινάει η συνάντηση του
Μπλίνκεν. Ο Μπλίνκεν δέχεται για συζήτηση τον ομόλογό του από την Τουρκία, τον Μevlut Çavuşoğlu. Ενώ λοιπόν γίνεται αυτό, είπαμε προχθές ότι είναι περίεργο, ενώ θα έπρεπε η Τουρκία να ρίξει τους τόνους για ζητήματα που ενοχλούν τη ΣΥΠΑ και να πάει με καλύτερους όρους και προϋποθέσεις να συναντήσει τον Çavuşoğlu. Συναντήθηκε χθες ο Ερντογάν με τον Çavuşoğlu, συναντήθηκα με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, τον Αμπντουλαχιάν. Τώρα λοιπόν πιστεύω ότι αυτό γίνεται για να τορπιλήσουν ή να δημιουργήσουν προβλήματα, αν θέλετε, στην επίσκεψη Çavuşoğlu στις ΗΠΑ σε συνάντηση με τον Μπλίνκεν. Έχουμε δύο δηλώσεις, και από το Ιράν και από τη Ρωσία. Για να δούμε τι λένε. Το Ιράν είναι πολύ ικανοποιημένο από τον διάλογο μεταξύ της Τουρκίας και της Συρίας, δήλωσε σήμερα, την ημέρα της συνάντησης, ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Χουσέιν Αμίρ Αμπντουλαχιάν. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που βλέπουμε ότι οι σχέσεις μεταξύ της Δαμασκού και της Άγκυρας αρχίζουν να αλλάζουν, δήλωσε ο Υπουργός που ταξίδεψε στην Τουρκία, χθες που είπαμε. Νομίζουμε ότι οποιαδήποτε θετική εξέλιξη μεταξύ των δύο χωρών θα είναι ωφέλιμη για την περιοχή και τις χώρες μας, πρόσθεσε ο Αμπντουλαχιάν. Κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου με τον Τούρκο ομόλογό του Mevlut Çavuşoğlu στην Άγκυρα. Η Τουρκία και η Συρία ξεκίνησαν πρόσφατα αυτό το πρόγραμμα των σχέσεων. Ο Çavuşoğlu είχε δηλώσει προηγουμένως ότι σκόπευε να συναντήσει τον Σύρο ομόλογό του Faisal Mikdad το δεύτερο 15ήμερο του Ιανουαρίου, όμως αυτό το πήγαν για το Φεβρουάριο ακριβώς για να μην δημιουργηθεί πρόβλημα με τις ΗΠΑ. Αυτό λοιπόν, αυτή τη δήλωση που έκανε ο Αμπντουλαχιάν, την έκανε στην ουσία γιατί ήθελε να τορπιλήσει το κλίμα της συνάντησης Çavuşoğlu Μπλίνκεν, με δεδομένο ότι οι ΗΠΑ δήλωσαν ότι είναι αντίθετες με αυτή την προσέγγιση. Τι είπε ο Λαυρόφ τώρα? Οι ΗΠΑ επιτέλους κατάλαβαν ότι δεν έχει νόημα να αποκτήσουν έναν ακόμα Γκουαϊντό στη Συρία. Η Ρωσία διαμεσολαβήτρια για τη βελτίωση των σχέσεων Τουρκίας-Συρίας. Η Τουρκία στηρίζει την εξομάλυνση των σχέσεων. Η Ρωσία στηρίζει την εξομάλυνση των σχέσεων με τη Συρία και ζήτησε τη βοήθεια της. Ξανά. Η Τουρκία στηρίζει θέλει την εξομάλυνση των σχέσεων με τη Συρία και ζήτησε τη βοήθεια της Ρωσίας για το θέμα, καθώς μια τριμερή συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών βρίσκεται στα σκαριά, δήλωσε ο Σεργέη Λαυρόφ. Καρφώνει δηλαδή και αυτό στην Τουρκία, στον Μπλίνκεν. Η Τουρκία, όπως γνωρίζετε, μίλησε για εξομάλυνση των σχέσεων με τη Δαμασκό. Ο πρόεδρος Ερντογάν ανέφερε ότι ήταν έτοιμος να συναντηθεί με τον Σύρο ομόλογό του Άσαντ. Μας ζήτησε να βοηθήσουμε, λέει ο Λαυρόφ. Πραγματοποιήθηκε συνάντηση μεταξύ των Υπουργών Άμυνας της Τουρκίας και της Συρίας με τη βοήθεια της Ρωσίας και μια συνάντηση μεταξύ των Υπουργών Εξωτερικών βρίσκεται στα σκαριά. Σημείωσε επίσης ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών ότι οι ΗΠΑ συνειδητοποίησαν επίσης πως είναι απαραίτητο να συνεργαστούν με την νόμιμη κυβέρνηση της Συρίας που εκπροσωπείται από τον πρόεδρο Μπασάρ Άσαντ. Οι Αμερικανοί συνειδητοποίησαν ότι δεν έχει νόημα να διατηρήσουν κάποιο είδους Γκουαϊντό και είναι απαραίτητο να συνεργαστούν με αυτούς που έχουν λαϊκή εντολή. Τώρα αναδύονται οι ίδιες στάσεις όσον αφορά τον Άσαντ. Επιπλέον τόνισε ότι η Δύση δεν επιθυμεί την επιστροφή των προσφύγων στη Συρία, ενώ ο όγκος της ανθρωπιστικής βοήθειας που παρέχεται στη Δαμασκό είναι από τους χαμηλότερους. Λοιπόν, άρα και εδώ να κάνουμε μία ανακεφαλαίωση. Ρωσία και Ιράν τορπιλίζουν, δηλώνοντας την ημέρα που θα συναντηθεί ο Çavuşoğlu με τον Μπλίνκεν, ότι εμείς θέλουμε την Τουρκία να τη φέρουμε κοντά και είμαστε ευχαριστημένοι, λέει και το Ιράν. Τι σημαίνει αυτό? Θέλουν να τορπιλήσουν τη συνάντηση και την προσέγγιση της Τουρκίας με τις ΗΠΑ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Φεύγει ο Çavuşoğlu, βρίσκεται εκεί. Τεράστιο είναι, μιλάμε τώρα για ένα τελικό bras de fer μεταξύ των ΗΠΑ και της Τουρκίας. Ποιο είναι το θέμα? Η κύρια ατζέντα είναι τα F-16. Η Τουρκία, λόγω του τεράστιου λάθος, κάποια στιγμή θα τον ευγνωμονούμε εδώ στην Ελλάδα τον Ερντογάν,
Η Τουρκία, ξέρετε, όταν εμείς κοιμόμασταν με τα τσαρούχια, συμμετείχε στο πρόγραμμα ως συμπαραγωγός χώρα τον F-35. 105 αεροσκάφη θα έπαιρνε. Ήδη θα είχε παραλάβει τώρα περίπου τα μισά. Ενώ λοιπόν ήταν σε εξέλιξη αυτή η διαδικασία, ενώ είχε ήδη παραλάβει 2 αεροσκάφη, ενώ ήταν χειριστές στις ΗΠΑ και έκαναν εκπαίδευση, ο Ερντογάν, θα πω μια λέξη, του τη βάρεσε και πήγε και πήρε S-400 από τη Ρωσία. Γιατί πήρε S-400? Πρώτον, απαιτούσε από τους Αμερικανούς να του δώσουν τους Patriot και το λογισμικό. Δηλαδή να πληρώσει ας πούμε 6 δισεκατομμύρια δολάρια για να πάρει τους Patriot και να πάρει και το λογισμικό, το οποίο πέραν των ζητημάτων ασφαλείας, γιατί θα μπορούσε να το δώσει στους Ρώσους και να αχρηστευτούν οι Patriot, αυτό για να παραχτεί κόστιζε εκατοντάδες δισεκατομμύρια. Πώς θα το δώσει ο άλλος? Και αντί για αυτό, για αντεκδίκηση, αλλά και για να εκβιάσει τους Ρώσους, τους Αμερικανούς και να τους εκδικηθεί για την πολιτική του στη Συρία, πήγε και πήρε τους S-400, τον έβαλε στην παγίδα ο Πούτιν και έτσι οι ΗΠΑ ενεργοποίησαν τον νόμο ΚΑΤΣΑ που αφορά εχθρικές δυνάμεις και επέβαλαν κυρώσεις. Τους πέταξαν από το F-35 γιατί δεν είναι άδικο και μιλούμε αντικειμενικά. Όταν δώσεις σε μια χώρα που έχει και το σύστημα S-400 και τα F-35, τότε μπορεί οι S-400 να βρουν τις αδυναμίες των F-35, να μάθουν να τις διαβάζουν, αλλά αν μάθουν οι S-400 της Τουρκίας να διαβάζουν τις αδυναμίες των F-35, επειδή οι Ρώσοι δεν είναι χαζοί, ό,τι διαβάζουν οι Τούρκοι τα διαβάζουν και οι Ρώσοι. Αυτά είναι λιμένα. Οπότε οι Αμερικανοί είπαν τέλος, σας διώχνουμε και δεν. Με αυτόν τον τρόπο όμως, επειδή τα εξοπλιστικά προγράμματα, ιδιαίτερα της πολεμικής αεροπορίας, υπογράφεις τώρα και υλοποιούνται μετά από 5 χρόνια, γι' αυτό εμείς πήραμε, επειδή επιγόμαστε, πήραμε μεταχειρισμένα σε πρώτη φάση Ραφάλ από τους Γάλλους. Η Τουρκία λοιπόν ξέμεινε από αεροσκάφη 5ης γενιάς. Θα είχε σήμερα 50. Ξέμεινε. Και επειδή οι διαδικασίες αυτές είναι αργές και δεν θέλει να απευθυνθεί αλλού για να μην έχει πολιτιπία, ζητάει F-16 Viper, σαν αυτά που παρήγγειλε η κυβέρνηση Τσίπρα Καμένου, σωστή ενέργεια εκείνης της κυβέρνησης, ασχέτως και αν έγινε με λανθασμένο τρόπο. Η Τουρκία λοιπόν βλέποντας ότι η Ελλάδα, έστω και αργοπορημένα, κάνει ταχύτατα βήματα και αποκτά μαχητικά αεροσκάφη που θα της δώσουν το δικαίωμα να αποκτήσει τον έλεγχο του εναέριου χώρου, να υπερισχύσει στο Αιγαίο και στη Μεσόγειο, επήγεται να μειώσει αυτή τη διαφορά, όχι να την καλύψει. Δεν καλύπτεται τώρα. Και τρέχει να πάρει F-16. Εκεί λοιπόν μπήκε το ελληνικό λόμπι και όχι μόνο, και οι ΚΑΤΣΑ ισχύουν, διότι και τα F-16 έχουν τεχνολογία παραπλήσια με τον F-35 και εκεί τους χτυπάνε όσοι είναι αντίθετοι. Τώρα λοιπόν πάει να ξεπεράσει το πρόβλημα του Κογκρέσου ο Τσαβούσογλου. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα, αυτό που θα συζητήσουν. Όμως οι Αμερικανοί, επειδή επήγεται η Τουρκία, οι Αμερικανοί βάζουν 2 όρους. Ο ένας όρος είναι να αρθεί το βέτο, και προσέξτε τι πονηριά. Πρώτα θα άρετε το βέτο και μετά θα σας δώσουμε την άδεια. Αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει, η άρση του βέτο, πριν από τον Ιούλιο που θα γίνει σύνοδος κορυφής του ΝΑΤΟ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορεί να το πιστωθεί ο Ερντογάν και να πει να, πήραμε μια νίκη, παίρνουμε τα F-16. Θα το δώσουν στην επόμενη κυβέρνηση. Άρα πρώτα βάζουν να άρεται το βέτο και μετά η άδεια. Δηλαδή δένουν το γάιδαρό τους οι Αμερικανοί. Το δεύτερον, αυτό απευθύνεται κυρίως εσωτερικά. Από τη στιγμή που θα δώσουμε στην Ελλάδα τα F-35, που στην ουσία είναι το πρώτο βήμα για να υλοποιηθεί το δόγμα που ανέφερε και περιέγραψε ο Μάικλ Ρούμπιν και είπε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να εφαρμόσουν το δόγμα που εφαρμόζουν από το 1960, από τη δεκαετία του 60 στο Ισραήλ. Το Ισραήλ σύμμαχος, οι αραβικές χώρες σύμμαχες. Αλλά πρέπει το Ισραήλ λόγω μεγέθους και λόγω της κατάστασης που επικρατεί να έχει πάντα, να εξασφαλίζουν οι ΗΠΑ πάντα ότι το Ισραήλ θα έχει οπλικά συστήματα μια γενιά νεότερα και πιο σύγχρονα από τον αραβικό κόσμο. Και αυτό το κάναν.
Και λέει ο Ρούμπιν ότι αυτό λειτουργήσε υπέρ της ειρήνης. Και το ίδιο δόγμα πρέπει να εφαρμοστεί και εδώ. Κάνουμε λοιπόν, σου λέει, το πρώτο βήμα. Η Ελλάδα θα έχει την κυριαρχία με αυτά τα αεροσκάφη, δώσε τα F-16. Αυτό λοιπόν είναι ένα δύσκολο πρόβλημα που θα κληθεί να διαχειριστεί το ελληνικό λόμπι, το οποίο το στηρίζουμε. Έχω διαβάσει και έχω πάρει μηνύματα. Το στηρίζουμε μέχρι τέλους. Ας βρει άλλες λύσεις στην Τουρκία, να μην πάρει F-16, να μην δώσουν οι ΗΠΑ F-16 στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν είναι το βασικό. Υπάρχουν και άλλα ζητήματα. Το ζήτημα της Συρίας είναι μην τολμήσεις και μπεις στη Συρία. Τα είπαμε αυτά. Αποκλιμάκωση στην Ανατολική Μεσόγειο. Μην τολμήσεις. Και για να δούμε πόσο φοβάται η Τουρκία την εμπλοκή των ΗΠΑ εδώ. Θα σας πω τι ακριβώς συμβαίνει εδώ. Να δούμε πού το έχω. Ναι, είναι στο επόμενο. Φοβάται η Τουρκία ότι οι ΗΠΑ θα εμπλακούν πλέον ενεργά στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Και αυτός ο φόβος εντάθηκε με την παρουσία του διοικητή της CIA στην Τρίπολη και στο Χαφτάρ. Και γι' αυτό χθες ο Φιντάνο, διοικητής της ΣΜΙΤ, πήγε και είδε τον Μπέιμπα και τον ρώτησε τι είπατε με τον διοικητή της CIA, και πήγε μετά και στο Χαρτούμ, γιατί και εκεί υπάρχουν προβλήματα της Τουρκίας. Άρα είναι μια συνάντηση εφόλης της ύλης, τελικό μπραντεφέρ, και να δούμε πού θα καταλήξει με την Τουρκία. Πάμε λοιπόν τώρα στο 7ο θέμα μας. Είναι ένα άρθρο του Μπόλτον. Τώρα πρέπει να σας διαβάσω, έχουμε φτάσει στο 41 λεπτό, δεν προλαβαίνουμε για τα άλλα θέματα, δεν πειράζει. Πρέπει να σας το διαβάσω, το μετέφρασα. Είναι ένα τρομερό άρθρο, εγώ δεν έχω διαβάσει πιο σκληρό άρθρο, από άνθρωπο που διετέλεσε σύμβουλος ασφάλειας στο Λευκό Οίκο. Δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Λοιπόν, η συμμαχία του ΝΑΤΟ θα πρέπει να θέσει την ένταξη της Άγκυρας υπό αίρεση εάν ο Τούρκος πρόεδρος παρέμβει στις επερχόμενες εκλογικές εκλογές. Με τον Ερντογάν στο τιμόνι, η Τουρκία είναι και πάλι ο ασθενής της Ευρώπης, αν και για λόγους διαφορετικούς από εκείνους που ενέπνευσαν τον αρχικό χαρακτηρισμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας του 19ου αιώνα. Η στάση του Ερντογάν ήταν σταθερά διχαστική και επικίνδυνη. Οι πολεμικές περιφερειακές πολιτικές του ήταν εξίσου επικίνδυνες, από την ανατροπή βασικών στοιχείων του μεταοθωμανικού κοσμικού συντάγματος της Τουρκίας έως τον επανειλημμένο συμβιβασμό του χρηματοπιστωτικού συστήματος και της οικονομικής σταθερότητάς της. Η Τουρκία είναι μέλος του οργανισμού του Βορειοατλαντικού Συμφώνου, αλλά δεν ενεργεί σαν σύμμαχος. Ωστόσο, υπάρχει πιθανότητα να τελειώσει η δράση του Ερντογάν εάν η Δύση λάβει τολμηρά μέτρα για να διασφαλίσει ότι η εγχώρια αντιπολίτευση θα έχει μια δίκαιη συμμετοχή στις επερχόμενες εκλογές. Για να γίνει αυτό, η συμμαχία θα πρέπει να θέσει την ένταξη της Τουρκίας υπό αίρεση. Η εξέταση της αποβολής από το ΝΑΤΟ τώρα θα επιτρέψει τη συμμαχία να συζητήσει τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της ένταξής της και να τονίσει τόσο στους Τούρκους ψηφοφόρους όσο και στα μέλη του ΝΑΤΟ τα μεγάλα διακυβεύματα των επερχόμενων εκλογών. Δηλαδή, λέει, στην ουσία πείτε και στους Τούρκους πόσα προβλήματα θα αντιμετωπίσετε αν σας διώξουμε από το ΝΑΤΟ. Για να τους πει ψηφίστε την άλλη πλευρά. Οι Τούρκοι ψηφοφόροι θα έχουν την ευκαιρία να πάρουν τη χώρα τους πίσω τον Ιούνιο ή τον Μάιο, εάν ο Ερντογάν δεν χειραγωγήσει στις εκλογές. Οι υποψήφοι της αντιπολίτευσης έχουν μια πραγματική ευκαιρία. Κέρδισαν σημαντικές νίκες στις δημοτικές εκλογές του 2019 σε πόλεις όπως η Κωνσταντινούπολη, η Άγκυρα και η Σμύρνη. Αυτό συνέβη παρά τις προσπάθειες του Ερντογάν να διαφθείρει την εκλογική διαδικασία χρησιμοποιώντας διώξεις για να χτυπήσει την αντιπολίτευση και καταθέτοντας ψευδείς κατηγορίες εναντίον των ηγετών της, συμπεριλαμβανομένου του Δημάρχου της Κωνσταντινούπολης που προσπάθησε τόσο σκληρά να νικήσει. Υπάρχουν ανησυχητικά σημάδια παρόμοιας συμπεριφοράς και σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Ο Ερντογάν και οι σύμμαχοί του κατηγορούν την αντιπολίτευση για απιστία στην Τουρκία και παρενοχλούν τα λίγα ανεξάρτητα μέσα ενημέρωσης που παραμένουν στη χώρα. Ο Ερντογάν είναι πιθανό να λάβει πρόσθετα μέτρα κατά των Κούρδων της Τουρκίας, όπως η δέσμευση των κεφαλαίων ενός από τα κύρια πολιτικά κόμματά της, σε ένα από τα κύρια πολιτικά κόμματα των Κούρδων, και η σύλληψη οπαδών του αντιφρονούντα κληρικού Γκιουλέν με απατηλές κατηγορίες για τρομοκρατία. Η Δύση μπορεί να αποτρέψει αυτές τις εξελίξεις θέτοντας στη διεθνή δημοσιότητα και προβάλλοντας στη διεθνή δημοσιότητα τις ενέργειες αυτές και τη διπροσωπεία του Ερντογάν
ενθαρρύνοντας την αυξημένη διεθνή παρακολούθηση και την αναφορά των μέσων ενημέρωσης στις τουρκικές εκλογές. Το ΝΑΤΟ επίσης μπορεί να καταστήσει σαφές ότι η αποτυχία της Τουρκίας να διεξάγει ελεύθερες και δίκαιες εκλογές θα ήταν το τελευταίο έναυσμα για να αποφασίσει αν θα ανακαλέσει την ένταξή της στο ΝΑΤΟ. Ο ιδρυτικός χάρτης της συμμαχίας δεν προβλέπει εκδίωξη ή αναστολή, αλλά η αρχή του διεθνούς δικαίου Rebus sic stantibus, το ούτως εχόντων των πραγμάτων που κάναμε στην Ευελπίδα στο διεθνές δίκαιο, παρέχει κάτι περισσότερο από συγκεκριμένη νομική βάση για να γίνει αυτό. Το διοικητικό όργανο του ΝΑΤΟ, το Βορειοατλαντικό Συμβούλιο, θα έχει τη δυνατότητα στην Ολομέλεια να λάβει τα απαραίτητα μέτρα για την προστασία της θεσμικής του ασφάλειας. Καμία χώρα δεν δικαιούται να συμμετάσχει στη συμμαχία όταν τη βλάπτει. Και ο κύριος Ερντογάν δεν συμπεριφέρεται σαν σύμμαχος. Η χειρότερη παράβασή του τα τελευταία χρόνια ήταν η αγορά του συστήματος αεράμενας S-400 από τη Ρωσία το Δεκέμβριο του 2017. Αυτή η απόφαση ήταν ασύμβατη με τα υπάρχοντα αμυντικά μέτρα του ΝΑΤΟ και έθεσε σε κίνδυνο την τεχνολογία μυστικότητας των F-35, απειλώντας έτσι την ασφάλεια των συμμάχων του ΝΑΤΟ και των εταίρων της Μέσης Ανατολής. Ο πρόεδρος Τραμπ θα έπρεπε να είχε επιβάλει κυρώσεις αμέσως, αυστηρές κυρώσεις, βάσει του νόμου για την αντιμετώπιση των αντιπάλων της Αμερικής μέσω κυρώσεων, του ΚΑΤΣΑ, αλλά επικράτησε η στενή του σχέση με τον Ερντογάν και τον Πούτιν. Οι κυρώσεις δεν ανακοινώθηκαν προκαταβολικά και ανακοινώθηκαν τον Δεκέμβριο του 2020, αφού η Τουρκία είχε αποδεχθεί την παράδοση και άρχισε τις δοκιμές των S-400 και αφού ο κύριος Τραμπ είχε χάσει την επανεκλογή του. Το Κογκρέσο απέκλεισε την Τουρκία από την παραγωγή και τις πωλήσεις F-35 το 2018-2019, αλλά οι καθυστερήσεις του Τραμπ στην έγκριση των κυρώσεων έστειλαν ανάμεικτα μηνύματα ενθαρρύνοντας περαιτέρω την αδιαλαξία του Ερντογάν. Άλλες πτυχές του θέματος είναι η εξωτερική πολιτική του Ερντογάν, η οποία είναι εξίσου προδοτική. Όπως σας το λέω, έχει νεοοθωμανικές φιλοδοξίες να ανακτήσει την επιρροή της Τουρκίας στις υποθέσεις της Μέσης Ανατολής. Αυτά οδήγησαν την προσπάθειά του να εδραιώσει την τουρκική ηγεμονία στη Βόρεια Συρία εν μέσω του εμφυλίου πολέμου της χώρας. Εκτοξεύει κατά καιρούς άμεσες απειλές για παρεμβολή τουρκικών ενόπλων δυνάμεων σε δυνητικά επικίνδυνη επαφή με τη ΣΥΠΑ και τις δυνάμεις του συνασπισμού υπό την ηγεσία των ΗΠΑ στη Συρία. Η στάση αυτή της Άγκυρας έθεσε σε κίνδυνο τις αμερικανικές προσπάθειες. Πρώτον, να νικήσει το χαλιφάτο του ISIS, δεύτερον, να αποτρέψει την αναβίωσή του και τρίτον, να κρατήσει φυλακισμένους Ισλαμιστές εχμαλώτους στη Συρία, που τους κρατούν στο Al-Hol, το στρατόπεδο εχμαλώτων, με τη βοήθεια των Κούρδων οι Αμερικανοί. Κατά τη διάρκεια των μακρών περιφερειακών πολέμων μετά την Αραβική Άνοιξη, ο Ερντογάν εκβίασε την Ευρώπη επιτρέποντας τις ροές προσφύγων μέσω της Τουρκίας προς τις γειτονικές χώρες, στην Ελλάδα δηλαδή, ενώ ανακατεύεται στην αναρχία που επικρατεί σε ολόκληρη τη Συρία. Δηλαδή υποστηρίζει τους τρομοκράτες. Ο συνεπής ανταγωνισμός του προς το Ισραήλ αντικατοπτρίζει ομοίως τους ευρύτερους ηγεμονικούς σχεδιασμούς στη Μέση Ανατολή. Ενώ ο κ. Ερντογάν κέρδισε επένους για την παροχή μη Μπαϊρακτάρ στην Ουκρανία μετά την εισβολή της Ρωσίας το Φεβρουάριο του 2022, η κίνηση αυτή ήταν περισσότερο ένα διαφημιστικό κόλπο για να προβάλλει διεθνώς το πρόγραμμα παραγωγής drones και η κίνηση αυτή δεν θα έπρεπε να συγκαλύπτει τις συνεχιζόμενες απειλές του προς άλλες κατευθύνσεις. Δηλαδή να μην κρύβεται πίσω από τα Μπαϊρακτάρ και να μην το δικαιολογούν οι δυτικοί, λέει. Ίσως το πιο ορατό από αυτά είναι το σχέδιό του να εμποδίσει την ένταξη της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, εκβιάζοντας μέτρα για να βοηθήσει την αντικουρδική του σταυροφορία και να καταστήλει τη διαφωνία εντός Τουρκίας και της τουρκικής διασποράς. Αυτή η επιθετική μεταχείριση των δύο ετούντων, η αποδοχή των οποίων υποστηρίζεται από ολόκληρη τη συμμαχία εκτός από την Ουγγαρία, είναι κλασική συμπεριφορά του Ερντογάν. Ο Λευκός Οίκος προφανώς συσχετίζει τις πωλήσεις F-16 στην Τουρκία με την υποστήριξη της ένταξης της Φινλανδίας και της Σουηδίας, αλλά η αντίθεση του Κογκρέσου στις πωλήσεις είναι έντονη, αντανακλώντας τις εκτεταμένες αντιδράσεις και τη δυσαρέσκεια που επικρατεί στη ΣΥΠΑ με την κολυσιεργία της Τουρκίας. Τούρκοι και εξωτερικοί παρατηρητές συμφωνούν ότι ο Ερντογάν θα αιτηθεί στις εκλογές εάν η διαδικασία είναι ελεύθερη και δίκαιη και η αντιπολίτευση παραμείνει αρκετά ενωμένη για να διεξάγει μια αποτελεσματική προεκλογική εκστρατεία. Θα είναι πολύ πιο δύσκολο για αυτόν να επηρεάσει και να ανατρέψει το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας εάν το ΝΑΤΟ επιστήσει τη διεθνή προσοχή στις προσπάθειές του με την απειλή της αποβολής της Τουρκίας από τη συμμαχία. Και αν ο κύριος Ερντογάν
καταφέρει να κλέψει τις προεδρικές και βουλευτικές εκλογές, τότε το ΝΑΤΟ δεν έχει την πολυτέλεια να αγνοεί τη ζημιά που έχει προκαλέσει τη συμμαχία και στα μέλη της. Το να εξετάσουμε σοβαρά την απέλαση της Τουρκίας ή την αναστολή της ένταξής της είναι προφανώς μια σοβαρή υπόθεση. Αλλά τα πράγματα θα χειροτερέψουν μόνο εάν η συμμαχία αποτύχει να αντιμετωπίσει τη δηλητηριώδη συμπεριφορά του Ερντογάν. Αυτά είπε ο Μπόλτον, ο οποίος υπηρέτησε ως σύμβολος ασφαλείας του Προέδρου το 2018 και 2019 και πρεσβευτής των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη από το 2005-2006, ήταν και σε άλλες θέσεις σημαντικές. Λοιπόν, αυτά και με τον κύριο Μπόλτον. Θεωρώ ότι ήταν μία ένα από τα σημαντικότερα άρθρα που έχω διαβάσει, με δεδομένο ότι ο άνθρωπος αυτός δεν λέω ότι είναι το πάνω αυτό το άρθρο, αλλά με δεδομένο ότι διετέλεσε σύμβολος εθνικής ασφάλειας στο Λευκό Οίκο, είναι ένα άρθρο που πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Αυτό, για όσους ασχολούνται με τα θέματα αυτά, πριν 10 χρόνια όποιος έλεγε ότι θα τεθεί σε αυτό το επίπεδο, έστω και με ένα άρθρο, ζήτημα, στους New York Times είναι το άρθρο, ζήτημα αποπομπής της Τουρκίας από τον ΝΑΤΟ, θα σε περνούσε για τρελό, όποιος το έλεγε. Σήμερα λοιπόν λέγεται, και επειδή λένε και ορισμένοι διεθνολόγοι στην Ελλάδα, μα δεν προβλέπεται, μας είπε ότι το ούτως εχών των πραγμάτων, η ρήτρα του διεθνούς δικαίου να εφαρμοστεί, να παγώσει. Αυτό θα είναι πραγματικά μια τεράστια σημασίας εξέλιξη. Εν πάση περιπτώσει δεν ξέρουμε αν θα γίνει, αλλά έστω και ότι συζητείται, είναι ένα τεράστιο θέμα. Λοιπόν, ο Ερντογάν έχει ανακοινώσει πλέον ότι οι εκλογές θα γίνουν στις 14 Μαΐου και δεν ξέρω ποιος σύμβουλος του το πρότεινε αυτό. 14 Μαΐου είχε πάρει τις εκλογές, στις εκλογές που έγιναν στις 14 Μαΐου είχε κερδίσει ο Μεντερές, ο οποίος είπε για πρώτη φορά έσπασε η μονοκρατορία των Κεμαλικών και για πρώτη φορά πήρε τις εκλογές ο λαός. Και λέει τώρα είναι τόσο κρίσιμες όσο τότε, γι' αυτό βάζουμε στις 14, αλλά είδα ότι η αντιπολίτευση απέφυγε να το κάνει, αλλά ξέρουμε όλοι που κατέληξε ο Μεντερές. Ο Μεντερές κατέληξε στην αγχώνη. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ο Ερντογάν έκανε αυτή την αναφορά. Πάντως βλέπω ότι όσον αφορά τα εσωτερικά της Τουρκίας έχει προβλήματα η αξιωματική αντιπολίτευση. Λέγεται ότι την υποψηφιότητα, την κοινή υποψηφιότητα των 6 κομμάτων θα την ανακοινώσει ο γυρεότερος των 6, που είναι ο Καραμολάογλου. Ο Καραμολάογλου είναι παλιός συνεργάτης του Νεσμετίν Ερμπακάν, σκληρός Ισλαμιστής. Πιθανότητα θα είναι ο Κιλισδάρογλου. Οι ενδείξεις αυτό μας λένε. Είδα ότι και ένας γυρεός ηγέτης των Κούρδων του HDP, του HDP, λέει και αυτός είναι ένας έμπειρος, έχει την εμπειρία, λέει, για τον Κιλισδάρογλου. Υπάρχουν ενστάσεις, είπαμε, στα 6 κόμματα και στους ψηφοφόρους, διότι ο Κιλισδάρογλου κουβαλάει 2 αμαρτίες σε εισαγωγικά. Είναι Κούρδος και Αλεβίτης. Εν πάση περιπτώσει θα δούμε τι θα γίνει. Εάν δεν ανακοινωθεί ο υποψήφιος, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα τις εκλογές, ό,τι και να λένε οι δημοσκοπήσεις που φέρουν τον Ερντογάν να χάνει. Πρέπει να δούμε πρώτα ποιος είναι ο ανθυποψήφιος του Ερντογάν και μετά να δούμε τι και πώς. Λοιπόν, πάμε τώρα, είδα πριν σήμερα, είδα λοιπόν ότι ο Μπρέτ Μαγκέρκ είναι ο σύμβουλος του Προέδρου Biden για την περιοχή της Μέσης Ανατολής και για το Κουρδιστάν. Ένας υψηλόβαθμος διπλωμάτης, ο οποίος διετέλεσε αντιπρόσωπος του Biden στη Συρία τότε που ήταν οι δύσκολες μάχες εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Ο Μπρέτ Μαγκέρκ ήταν αυτός ο αρχιτέκτονας, θα έλεγα, της συνεργασίας των ΗΠΑ με τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας με τους Κούρδους, και γι' αυτό η Τουρκία τον καθίβρισαν με κάθε τρόπο όσο ήταν σε αυτή τη διαδικασία.
τον έχουν προσβάλει πολλές φορές προσωπικά. Ο Μπρέτ Παγκέρκ λοιπόν, μαζί με τον Άμος Χόκσταϊν, που είναι σύμβουλος και αυτός του Προέδρου Biden για θέματα διεθνών υποδομών και ενεργειακής ασφάλειας, είδα ότι έκαναν επίσκεψη σε 3 πρωτεύουσες. Πρώτα πήγαν στην πρωτεύουσα της Ιορδανίας, στο Αμάν, που συναντήθηκαν εκεί αρμοδίως. Στη συνέχεια πήγαν στη Βαγδάτη και συναντήθηκαν με τον Υπουργό Εξωτερικών και Ενέργειας, αν δεν κάνω λάθος, και στη συνέχεια πήγαν και στην Αρμπίλ, στην πρωτεύουσα της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν. Και εκεί είδα ότι συναντήθηκαν και με τον παππού Μεσούντ Μπαρζανί, ο οποίος τώρα δεν έχει κάποιο θεσμικό ρόλο, αλλά είναι ο γυρεότερος και θα έλεγα ότι έχει έναν συμβολικό ρόλο στην περιοχή, και στη συνέχεια συναντήθηκαν ξεχωριστά με τον πρόεδρο της Αυτόνομης Δημοκρατίας του Κουρδιστάν και άλλα στελέχη του Δημοκρατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, και στη συνέχεια στην ίδια πόλη, στην Αρμπίλ, συναντήθηκαν με τον Μπαφέλ Ταλαμπανί και άλλα στελέχη, είδα 4 ισχυρά στελέχη της Πατριωτικής Ένωσης του Κουρδιστάν, το PUK. Εδώ λοιπόν αυτή η επίσκεψη κάτι σημαίνει, και θα έλεγα ότι αυτός που πρέπει να ανησυχεί είναι η Τουρκία. Διότι φαίνεται ότι η παρέμβαση των ΗΠΑ, φαίνεται, επαναλαμβάνω, ξεκινάει από αυτό το τόξο, Ιορδανία, Ιράκ, Κουρδιστάν, προς δυσμάς, προς εμάς δηλαδή, και το διασυνδέω και με την επίσκεψη του διοικητή της CIA στην Λιβύη, με την πρόσκληση του Υπουργείου Ενέργειας της Λιβύης στις ΗΠΑ και με την επικείμενη επίσκεψη του Μπλίνκεν μετά από 1 μήνα ακριβώς, 20 Φεβρουαρίου, στην Ελλάδα, στην Τουρκία και στο Ισραήλ. Εδώ θα έλεγα ότι δικαιούμαστε να διασυνδέσουμε αυτές τις εξελίξεις με το άρθρο του Ρόναλντ Μαϊνάρτους, ο οποίος Ρόναλντ Μαϊνάρτους είναι πολιτικός σχολιαστής και κύριος ερευνητής του ΕΛΙΑΜΕΠ, ο οποίος στα μέσα της δεκαετίας του 90 διατέλεσε διευθυντής της ελληνικής σύνταξης Deutsche Welle, ο οποίος σε άρθρο του στην Deutsche Welle αναφέρεται στην κρυφή διαμεσολάβηση του Βερολίνου στα ελληνοτουρκικά, προσέξτε, και στην Κύπρο. Δηλαδή το μοντέλο των ΗΠΑ μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ πάει να εφαρμοστεί και εδώ. Μυστικές δηλαδή διαβουλεύσεις και συνομιλίες μεταξύ Γερμανίας, Ελλάδας και Τουρκίας και για την Κύπρο. Θα το δούμε. Είναι πολύ σημαντικές και οι δηλώσεις που έκανε η κυρία Πιλίδου για την ΑΟΣ της Κύπρου, αλλά αυτές θα τις πούμε αύριο, και να πάμε να δούμε ένα πολύ σημαντικό άρθρο του Κώστα Βενιζέλο για τις βάσεις, τις αγγλικές βάσεις, γιατί νομίζω ότι είναι πραγματικά, έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Ο απερχόμενος πρόεδρος, στα πλαίσια των αποχαιρετιστηρίων επισκέψεών του, θέλησε να δει και τον νέο βασιλιά της Βρετανίας, Κάρολο τον Τρίτο, και γι' αυτό ταξίδεψε μέχρι και τη Σκωτία για να το συναντήσει στην ιδιωτική του κατοικία, τη γνωστή ως Birkhall, εντός του βασιλικού τμήματος του Balmoral. Ήταν μια ευκαιρία για μια καλή φωτογραφία για το αρχείο του προεδρικού ζεύγους της Κύπρου. Ο Κάρολος ο Τρίτος, εκφράζοντας τον ξεπερασμένο θεσμό σε μια ξεδοντιασμένη αυτοκρατορία, δεν έχει κανένα λόγο να μην δεχθεί τον Αναστασιάδη. Η Κύπρος άλλωστε θεωρείται από το φόρο ενόφης αλλά και τα ανάκτορα μια κλασική περίπτωση μεταπικιακού μοντέλου. Έφυγαν για να μείνουν. Μπήκαν εγγυητές σε ένα κράτος στο οποίο βάζουν συνεχώς τρικλοποδιές. Όσο ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ήταν μόνιμα πίσω από τα εμπόδια που έβρισκε μπροστά της η Κυπριακή Δημοκρατία. Στα Ηνωμένα Έθνη έχουν την ευθύνη για να συντάσσουν ψηφίσματα και θέλουν το μόνιμο ρόλο του διευθυντή της ορχήστρας. Προτάσουν ότι έχουν την πατέντα του Κυπριακού και οι άλλοι το αποδέχονται. Ο απερχόμενος πρόεδρος, ο οποίος όταν δεν ταξιδεύει εκτός Κύπρου κάνει προεκλογική, πήγε μέχρι και τη Βρετανία. Όχι στο Λονδίνο, αλλά στην κατοικία στη Σκωτία. Σε μια περίοδο, ειδικά που το Λονδίνο έχει μια στενή και σταθερή σχέση με την κατοχική Τουρκία, η οποία επεκτείνεται και αναβαθμίζεται, όπως είπαμε σε προηγούμενες εκπομπές, έγινε και η αποχαιρετιστήρια συνάντηση
που δεν φαίνεται να ήταν ουσίας. Γιατί με τον Βασιλιά οι συζητήσεις δεν είναι σε βάθος, όπως θα ήταν με τον Πρωθυπουργό. Αυτή λοιπόν την περίοδο βρισκόμαστε ενώπιον νέων δεδομένων. Οι δύο αυτές χώρες, Βρετανία και Τουρκία, συνεργάζονται και στην αμυντική βιομηχανία. Η Άγκυρα αναζήτησε και βρήκε εναλλακτική, αλλά μόνιμη επιλογή στη Βρετανία, σε μια περίοδο κατά την οποία είχε δυσκολίες με τους Αμερικανούς. Για την ακρίβεια, με το Κογκρέσο, όχι με την κυβέρνηση Biden. Το καθεστώς Ερντογάν συζητά με τον Λονδίνο για να εξασφαλίσει στρατιωτική τεχνολογία. Ειδικότερα οι συζητήσεις που συνεχίζονται αφορούν την κατασκευή τουρκικού αεροσκάφους 5ης γενιάς. Την ίδια ώρα, η κατοχική Τουρκία προωθεί τα μη επανδρομένα αεροσκάφη στη βρετανική αγορά. Είναι ξεκάθαρη η σχεδιασμή αυτή. Είναι σαφές πως η συνεργασία αυτή επηρεάζει την Κύπρο αλλά και την περιοχή μας. Η ανάπτυξη της πολεμικής βιομηχανίας της Τουρκίας δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί ως μια αναποφευκτή εξέλιξη. Είμαστε απέναντι, έστω και αν λέγεται από τους πρωταγωνιστές της αντίπερα όχθης ότι οι σχεδιασμοί είναι ευρύτεροι. Όσο επηρεάζεται η Γαλλία, που είναι στο στόχαστρο, τόσο περισσότερο το θέμα αφορά για παράδειγμα την Αίγυπτο, όταν εξοπλίζεται από την Τουρκία το καθεστώς της Τρίπολης ή το γειτονικό Σουδάν. Ο διοικητής της ΣΜΙΤ πήγε στο Σουδάν σήμερα. Επηρεάζεται και το Ισραήλ με την ανάπτυξη των σχέσεων της Άγκυρας με την Τεχεράνη. Η Κυπριακή Δημοκρατία οφείλει να αντιδράσει με συγκεκριμένες ενέργειες. Οι δυνατότητες της είναι περισσότερες από εκείνες που οι διαχειριστές θέλουν να προβάλλουν για να μην αντιδράσουν. Να μην ενοχλήσουν τη Βρετανία δηλαδή. Η Κυπριακή Δημοκρατία διαθέτει εργαλεία, τα οποία αν τα χρησιμοποιήσει μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Υπενθυμίζεται πως μετά τη συμφωνία του εγγράφου στρατηγικού συνεταιρισμού Μεγάλης Βρετανίας-Τουρκίας, που υπογράφτηκε στις 23 Δεκάτου του 2007, η Κυπριακή κυβέρνηση έλαβε μέτρα που μεταξύ άλλων αφορούσαν τη λειτουργία των στρατιωτικών βάσεων, κυρίως τις διευκολύνσεις που παρέχει το κράτος προς τους Βρετανούς. Εκείνη η απόφαση προκάλεσε κόστος στο Λονδίνο, πλην όμως δεν είχε συνέχεια, καθώς στο μεταξύ στην Κύπρο άλλαξε η κυβέρνηση. Τα γνωστά. Όταν έχουμε εθνική στρατηγική, είτε αλλάξει η κυβέρνηση είτε όχι, η εθνική στρατηγική ισχύει. Αν ισχύει η στρατηγική της κάθε κυβέρνησης και του κάθε υπουργού, καήκαμε. Είναι πρόδειλο ότι η αχίλιος πτέρνα του Λονδίνου είναι οι βάσεις και αυτό θα έπρεπε να αξιοποιούσε η Λευκοσία διαχρονικά. Τουλάχιστον από το Μάρτιο που θα υπάρξει νέα κυβέρνηση στην Κύπρο, θα μπορούσε αυτό το θέμα να το αντιμετωπίσει όπως πρέπει και επιβάλλεται, με βάση τα συμφέροντα της χώρας και χωρίς φοβικά σύνδρομα έναντι της Βρετανίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε σήμερα. Να πω ως ένα σχόλιο ότι σε σχέση με την ελληνική αμυντική βιομηχανία, που τα κόμπλεξ και οι προκαταλήψεις και οι ανοησίες όχι μόνο τη σκότωσαν, την κρατούν νεκρή, να πούμε ότι η Τουρκία εξήγαγε, σήμερα νομίζω υπέγραψε με το Κουβέιτ, σε 28 χώρες εξήγαγε οπλικά συστήματα, κυρίως Bayraktar, και το 75% της παραγωγής είναι έξω. Δηλαδή, πέραν του οικονομικού κέρδους, έχει και πολιτικό κέρδος. Όταν τα πουλάς, έχεις επαφές, είσαι εκεί, ανταλλακτικά, εκπαιδευτές. Αυτό το έχει σκεφτεί κανείς από αυτούς που σκότωσαν την εθνική αμυντική βιομηχανία, από αυτούς που λένε τα πανεπιστήμια μας να μην κάνουν όπλα? Ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος έχει αυτή την πραγματικότητα. Άμα θέλουμε να βάλουμε το κεφάλι μας στην άμμο σαν τη στροφοκάμιλο, όταν το βγάλουμε θα είναι αργά. Και να πω και για τον δήμαρχο του Ιάσμου, δεν τον έπαυσε ο γραμματέας της αποκεντρωμένης διοίκησης της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, έπαυσε όμως τις αποφάσεις που είχε πάρει, και διαβάζω τώρα ότι ο Μουμίν, ο δήμαρχος του Ιάσμου, ετοιμάζεται να κάνει προσφυγές. Ας κάνει όσες θέλει, έστω και αυτό ήταν μια θετική ενέργεια. Τις παράνομες ενέργειες λοιπόν του δημάρχου τις εξουδετερώσε η αποκεντρωμένη διοίκηση. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Θεωρώ ότι και αυτό έπρεπε να το θίξουμε. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Στην αυριανή εκπομπή θα δούμε τι έγινε και στην Ουάσιγκτον μεταξύ Μπλίνκεν και Τσαβούσογλου. Λοιπόν, καλή νύχτα σας.